9 σημαντικά αλλά και ευάλωτα είδη της ελληνικής θαλάσσιας πανίδας απειλούνται από... Περίμενε. Τι? Το βάρινες πολύ. Θετικό είναι αυτό που θέλουμε να πούμε. Οκ. Μια τεράστια ερευνητική προσπάθεια έχει ξεκινήσει για την αναχέτηση των απειλών που αντιμετωπίζουν η χελώνα καρέτα-καρέτα και η πράσινη χελώνα, ο φυσιτήρας, η φώκαινα, ο ζυφιός και το κοινό δελφίνι, ο αιγαιόγλαρος και ο μύχος της Μεσογείου. Ένας τεράστιος χωροταξικός σχεδιασμός έχει ξεκινήσει... Ποιος χωροταξικός? Μπορείς να το πεις απλά? Οι περιοχές Natura 2000 κρατούν τα απειλούμενα είδη ασφαλή, αλλά δεν είναι αρκετές. Για να μεγαλώσουν χρειάζεται έρευνα. Και επιτέλους, αυτή η έρευνα γίνεται πραγματικότητα. Για να συνδυαστούν σωστά οι ανθρώπινες δραστηριότητες με την προστασία μας. Μάθετε περισσότερα στο lifemarenatura.eu. Ωραίος. Εμένα γιατί δεν με είπες πριν? Εγώ δεν κινδυνεύω. Α, ναι, και η μεσογειακή φώκια.